Πω. Καλά, τι ωραία που στάθηκε. Ορίστε το κέρασμα. Και λίγη έξτρα καραμέλα από πάνω. Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε. Ένα γιαουρτογλυκό θα φτιάξουμε σήμερα. Καλοκαιρινό, δροσερό, με ωραία επικάλυψη. Ξεκινάμε βάζοντας τη ζελατίνη σε νερό να μουλιάζει. 7 φύλλα θα βάλω που αντιστοιχούν σε 12 γραμμάρια. Στη συνέχεια θα τρίψουμε τα μπισκότα στο μούλτι ή με την κλασική μέθοδο του πλάστη. Θα αδειάσω το τρίμα σε φόρμα με αποσπόμενο τσέρκι, διάμετρο 20 εκατοστών, στην οποία έχω βάλει στο κάτω μέρος αντικολλητικό χαρτί. Τα μπισκότα ζυγίζουν 250 γραμμάρια, στα οποία θα προσθέσω τώρα 100 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο. Θα τα ανακατέψουμε. Το πιο γρήγορο παντεσπάνι. Προτίμησα μπισκότα με κακάο για να έχει αντίθεση η βάση με το γλυκό. Θα το ισιώσουμε και θα το πατήσουμε με ένα ποτήρι για να σφίξει. Και όπως είναι το βάζουμε στο ψυγείο. Θα στύψω τη ζελατίνη η οποία έχει μουλιάσει για 10-12 λεπτά. Τη μουλιασμένη ζελατίνη θα τη ρίξω μέσα σε 50 γραμμάρια ζεστό γάλα να διαλυθεί. Να μην βράζει το γάλα, να είναι ζεστό. Έτσι. Σε 600 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι με 10% λιπαρά, μπορείτε να πάρετε και με λιγότερα λιπαρά, θα προσθέσω 120 γραμμάρια μέλι της αρεσκίας σας. Φυσικά και μπορείτε να το κάνετε με ζάχαρη ή με άχνη. Θα προσθέσω το ξύσμα από ένα ακέρωτο λεμόνι. Ένα ανακάτεμα. Και θα προσθέσω το γάλα με τη λιωμένη ζελατίνη. Το γάλα είναι σχεδόν κρύο. Εδώ τώρα θέλει καλό ανακάτεμα. Είχατε δει το βίντεο με το φραουλογλυκό που κατέρευσε? Σήμερα έβαλα ζελατίνη για να μην πάθω τα ίδια. Θα αδειάσουμε το μείγμα μέσα στη φόρμα. Θα το ισιώσουμε λιγάκι. Δεν θέλει και πολλά, γιατί θα κάτσει από μόνο του. Και πάμε για το ψυγείο για τις επόμενες 4 με 5 ώρες. Ιδανικά το αφήνουμε όλη τη νύχτα. Όσο το γλυκό είναι στο ψυγείο θα ετοιμάσω την επικάλυψη. Για επικάλυψη μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Μαρμελάδα της αρεσκίας σας, γλυκό του κουταλιού, ό,τι νομίζετε. Εγώ επέλεξα να κάνω επικάλυψη με καραμελωμένα βερίκοκα. Ανάλογα το μέγεθος θα χρειαστούμε καμιά 10 με 12 βερίκοκα, τα οποία τα κόβουμε στη μέση και αφαιρούμε το κουκούτσι. Πάμε τώρα να καραμελώσουμε τα βερίκοκα. Θα ρίξω 3 καλά γεμάτες κουταλιές του γλυκού, ζάχαρη λευκή ή καστανή στο τηγάνι και μια καλή κουταλιά της σούπας βούτυρο, ίσον 20 γραμμάρια. Θα τα αφήσουμε να πάρουν λίγο χρώμα. Αφού έχει κάψει καλά θα προσθέσουμε τα βερίκοκα με την κομμένη πλευρά προς τα κάτω. Θα τα αφήσουμε να πάρουν λίγο χρώμα. Θα τα σιγοβράσουμε για 2-3 λεπτά με κλειστό καπάκι, σε χαμηλή φωτιά, να μαλακώσουν και από μέσα. Αρχικά θα σφίξει λίγο η ζάχαρη, αλλά μόλις αρχίσουν και βγάζουν τα υγρά τους τα βερίκοκα, θα αραιώσει πάλι. Τρυπάμε με μία οδοντογλυφίδα να δούμε αν έχουμε μαλακώσει. Θέλουν ακόμη λίγο. 1 λεπτάκι ακόμη το θέλουν. Στο τελευταίο λεπτό θα προσθέσω και 2 κουταλιές της σούπας ανθόνερο από ανθό πορτοκαλιάς. Πω άρωμα. Αν χρειαστεί προσθέτουμε 1-2 κουταλιές νερό για να αραιώσουμε το σιρόπι, να μην γίνει καραμέλα σφιχτή. Τα αφήνουμε να κρυώσουν και θα τα τοποθετήσουμε στο γλυκό όταν το βγάλουμε από το ψυγείο. Εφτά ώρες ακριβώς έμεινε στο ψυγείο, τώρα ήρθε η ώρα να το φάμε. Θα το χαράξω μία φορά ολόγυρα για να κάνουμε μια δοκιμή να δούμε θα ανοίξει. Μια χαρά πηγαίνει. Οπότε τώρα θα το καλύψουμε με τα ροδάκινα. Τα πεντανόστιμα καραμελωμένα ροδάκινα. Τώρα θα τοποθετήσουμε την κομμένη πλευρά προς τα πάνω. Νομίζω θα κάνει πιο καλή εικόνα έτσι.
Θα ρίξουμε και την καραμέλα που έμεινε από πάνω. Μια χαρά. Τέλειο κομμάτι. Πω. Εδώ δες. Πόσο απαλή είναι η κρέμα. Πω. Κουβέντα. Όλη η δροσιά και η φρεσκάδα του καλοκαιριού κρύβεται μέσα σε αυτό το γλυκό. Να είστε καλά φίλοι μου, να περνάτε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας.